Μάθημα 1. Ασφάλεια αεροδρομίου. Περιμένουμε στην πύλη μέχρι να καλέσει η πτήση μας και είναι πάντα μια ενδιαφέρουσα εμπειρία. Απολύτως. Η προσδοκία αυξάνεται καθώς παρακολουθούμε άλλους επιβάτες να επιβιβάζονται στο αεροπλάνο. Ναι, και η διέλευση από την ασφάλεια μπορεί να είναι μια περιπέτεια από μόνη της. Πραγματικά μπορεί. Αισθάνομαι πάντα ένα μείγμα ενθουσιασμού και άγχους κατά τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας. Ακριβώς. Το να βεβαιωθείτε ότι έχετε όλα τα απαραίτητα έτοιμα βοηθάει στην ανακούφιση του στρες. Σίγουρα. Ελέγχω πάντα την κάρτα επιβίβασης και την ταυτότητά μου πριν κατευθυνθώ στην πύλη. Αυτό είναι έξυπνο. Εξοικονομεί πολύ χρόνο και ταλαιπωρία όταν βρίσκεστε στο αεροδρόμιο. Επιπλέον, σας δίνει περισσότερο χρόνο για να χαλαρώσετε και να απολαύσετε ένα σνακ ενώ περιμένετε. Ναι. Μου αρέσει να παρακολουθώ ανθρώπους στο αεροδρόμιο. Υπάρχουν τόσοι πολλοί ενδιαφέροντες ταξιδιώτες. Μάθημα 2. Αναφορές ταινιών. 2 μικρά βρετανικά παιδιά εμφανίζονται στην ταινία και πραγματικά αιχμαλωτίζουν τις καρδιές του κοινού. Ναι, και η Τζούλη πρωταγωνίστησε επίσης σε πολλές άλλες ταινίες, όπως η Αμερικάνιση της Έμιλι. Αυτό είναι ένα κλασικό. Είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πως αυτοί οι πρώτοι ρόλοι διαμόρφωσαν την καριέρα της. Απολύτως. Έφερε τόσο βάθος στους χαρακτήρες της, καθιστώντας τους σχετικούς και αξέχαστους. Νομίζω ότι είναι εντυπωσιακό το πως οι παιδικοί ηθοποιοί μπορούν να μεταφέρουν τέτοια συναισθήματα σε νεαρή ηλικία. Ναι, χρειάζεται πολύ ταλέντο και ωριμότητα για να χειριστείτε αποτελεσματικά αυτούς τους ρόλους. Αναρωτιέμαι πως διαχειρίζονται τις πιέσεις της φήμης τόσο νωρίς στη ζωή. Πρέπει να είναι δύσκολο, αλλά ανοίγει επίσης καταπληκτικές ευκαιρίες για αυτούς. Ας εξερευνήσουμε περισσότερες από τις ταινίες της. Θα ήθελα πολύ να δω την γκάμα της ως ηθοποιός. Μάθημα 3. Ζητήματα διαφθοράς. Η διαφθορά μπορεί πραγματικά να υπονομεύσει την ικανότητα μιας εταιρείας να ανταγωνίζεται άλλους στον κλάδο. Αυτό είναι ένα σοβαρό ζήτημα. Δεν επηρεάζει μόνο την εταιρεία, αλλά και την οικονομία στο σύνολό της. Ακριβώς. Όταν η διαφθορά επικρατεί, καταπνίγει την καινοτομία και το θεμιτό ανταγωνισμό. Είναι απογοητευτικό να βλέπουμε πως διαβρώνει την εμπιστοσύνη στις επιχειρήσεις και τους θεσμούς. Απολύτως. Ένα σημαντικό βήμα για την εξάλειψη της διαφθοράς είναι η προώθηση της διαφάνειας. Ναι, η διαφάνεια μπορεί να βοηθήσει τα άτομα να λογοδοτούν για τις ενέργειές τους. Είναι επίσης σημαντικό να δημιουργηθεί μια κουλτούρα όπου η ηθική συμπεριφορά εκτιμάται και ανταμείβεται. Συμφωνώ. Η εκπαίδευση και η ευαισθητοποίηση σχετικά με τις επιπτώσεις της διαφθοράς είναι ζωτικής σημασίας. Ας συζητήσουμε περισσότερες στρατηγικές για το πώς μπορούμε να συμβάλλουμε στις ηθικές πρακτικές στους δικούς μας τομείς. Μάθημα 4. Πολιτιστικός πλούτος. Η Ιαπωνία προσφέρει όμορφα τοπία ενώ είναι πλούσια σε πολιτισμό και ιστορία. Απολύτως. Ο συνδυασμός φυσικής ομορφιάς και πολιτιστικής κληρονομιάς είναι πραγματικά μαγευτικός. Ναι, από τους γαλήνιους κήπους μέχρι τους πολυσύχναστους δρόμους της πόλης, υπάρχουν τόσα πολλά να εξερευνήσετε. Μου αρέσει το πως κάθε περιοχή έχει τις δικές της μοναδικές παραδόσεις και φεστιβάλ για να ζήσει. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό να μαθαίνουμε για τα έθιμα που έχουν διατηρηθεί εδώ και αιώνες. Νομίζω ότι η επίσκεψη σε ιστορικούς χώρους μπορεί να εμβαθύνει ακόμη περισσότερο την εκτίμησή μας για τον πολιτισμό. Οπωσδήποτε. Κάθε μέρος λέει μια ιστορία που μας συνδέει με το παρελθόν. Ανυπομονώ να βυθιστώ στα τοπικά έθιμα και να δοκιμάσω αυθεντική ιαπωνική κουζίνα. Κι εγώ. Ας σχεδιάσουμε ένα ταξίδι για να ζήσουμε όλα όσα έχει να προσφέρει η Ιαπωνία. Μάθημα 5. Προσωπική ελευθερία. Ως άτομα, εξακολουθούμε να βασίζουμε τις πεποιθήσεις μας στην προσωπική ελευθερία και άλλα ανθρώπινα δικαιώματα.
Απολύτως. Αυτές οι αρχές είναι θεμελιώδεις για μια δίκαιη και δίκαιη κοινωνία. Ναι, δίνουν τη δυνατότητα στους ανθρώπους να εκφραστούν και να ακολουθήσουν τα δικά τους μονοπάτια στη ζωή. Συμφωνώ. Είναι απαραίτητο να προστατευθούν αυτά τα δικαιώματα για όλους, ανεξάρτητα από το υπόβαθρο τους. Ακριβώς. Η προάσπιση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων προάγει την αίσθηση αξιοπρέπειας και σεβασμού μεταξύ των ατόμων. Και ενθαρρύνει την ποικιλομορφία, επιτρέποντας διαφορετικές φωνές να ακουστούν και να εκτιμηθούν. Ας συζητήσουμε τρόπους με τους οποίους μπορούμε να υποστηρίξουμε αυτά τα δικαιώματα στις κοινότητές μας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εξερευνήσω πώς μπορούμε να κάνουμε θετικό αντίκτυπο μαζί. Ναι, είναι σημαντικό για εμάς να υπερασπιστούμε αυτό στο οποίο πιστεύουμε. Μάθημα 6. Ιστορικές γνώσεις. Σχεδιάστηκε με το σπαθί, όπως υπόθηκε πριν από 3.000 χρόνια, έτσι πρέπει να είναι ακόμα. Αυτή είναι μια ισχυρή δήλωση. Αντικατοπτρίζει τη διαρκή φύση της σύγκρουσης και του αγώνα. Ναι, σε όλη την ιστορία, το σπαθί συμβολίζει τη δύναμη, την εξουσία και μερικές φορές την καταπίεση. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό το πώς τα αντικείμενα μπορούν να πουν ιστορίες προηγούμενων πολιτισμών. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο να μελετήσουμε αυτά τα ιστορικά πλαίσια για να κατανοήσουμε το παρόν μας. Ναι, η μάθηση από το παρελθόν μπορεί να μας καθοδηγήσει στη λήψη καλύτερων επιλογών για το μέλλον. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για αυτές τις ιστορικές αφηγήσεις και τις επιπτώσεις του σήμερα. Υπέροχη ιδέα. Η εμβάθυνση στην ιστορία μπορεί να προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες για την ανθρώπινη συμπεριφορά. Ανυπομονώ να δω πως αυτά τα μαθήματα από την ιστορία μπορούν να εφαρμοστούν στη ζωή μας τώρα. Μάθημα 7. Νόστιμη πρόβλεψη. Ανυπομονώ να ψάξω. Το φαγητό φαίνεται απολύτως νόστιμο. Κι εγώ. Χαίρομαι πολύ που αποφασίσαμε να παραγγείλουμε από αυτό το εστιατόριο. Όλα ακούγονται καταπληκτικά. Ναι, έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για τις ειδικότητές τους και η παρουσίαση είναι εκπληκτική. Πραγματικά είναι. Είναι πάντα συναρπαστικό να δοκιμάζουμε νέα πιάτα που δεν είχαμε ποτέ πριν. Συμφωνώ. Η εξερεύνηση διαφορετικών κουζινών είναι ένα από τα αγαπημένα μου πράγματα για το φαγητό έξω. Επιπλέον, η κοινή χρήση ενός γεύματος κάνει την εμπειρία ακόμα πιο ευχάριστη. Απολύτως. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε και να δημιουργήσετε μόνιμες αναμνήσεις μαζί. Ας απολαύσουμε κάθε μπουκιά και απολαύσουμε τις γεύσεις στο έπακρο. Ναι, ορίστε για ένα φανταστικό γεύμα και μια υπέροχη βραδιά μπροστά. Μάθημα 8. Εγκαταστάσεις γυμναστικής. Δυστυχώς, δεν προσφέρουμε μαθήματα γυμναστικής στο γυμναστήριο του ξενοδοχείου. Αυτό είναι λίγο απογοητευτικό, αλλά είμαι σίγουρος ότι μπορούμε να βρούμε εναλλακτικές λύσεις κοντά. Ναι, πολλά τοπικά γυμναστήρια προσφέρουν ημερήσιες κάρτες, κάτι που θα μπορούσε να είναι μια καλή επιλογή. Αυτό είναι αλήθεια. Θα ήταν ωραίο να συμβαδίσω με τη ρουτίνα προπόνησής μου ακόμα και όταν ταξιδεύω. Απολύτως. Η παραμονή ενεργώς μπορεί να μας βοηθήσει να αισθανθούμε ενεργητικοί και έτοιμοι να εξερευνήσουμε. Επιπλέον, ορισμένες υπαίθριες δραστηριότητες όπως τζόκινγκ ή πεζοπορία μπορούν επίσης να είναι μια εξαιρετική προπόνηση. Ναι. Η απόλαυση του καθαρού αέρα κατά την άσκηση είναι πάντα ένα μπόνους. Ας δούμε μερικά κοντινά πάρκα ή μονοπάτια όταν έχουμε χρόνο. Υπέροχη ιδέα. Η εξερεύνηση νέων χώρων παραμένοντας σε φόρμα ακούγεται σαν τέλειο σχέδιο. Μάθημα 9. Κράτηση δείπνου. Παιδιά, η κράτηση μας για δείπνο χάθηκε. Τι πρέπει να κάνουμε τώρα? Αυτό είναι ατυχές. Ας μείνουμε ήρεμοι και ας δούμε αν μπορούμε να βρούμε άλλο μέρος για φαγητό. Ναι. Θα μπορούσαμε να ρωτήσουμε το εστιατόριο αν μπορούν να μας φιλοξενήσουν ούτως ή άλλως. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Μερικές φορές μπορούν να μας χωρέσουν, ακόμα και αν είναι λίγη αναμονή. Ακριβώς.
Αν όχι, μπορούμε πάντα να εξερευνήσουμε κοντινά εστιατόρια για μια επιλογή δημιουργίας αντιγράφων ασφαλείας. Υπάρχουν πολλά υπέροχα μέρη εδώ γύρω. Απλά πρέπει να είμαστε ευέλικτοι. Ας ελέγξουμε γρήγορα τις κριτικές για να βρούμε ένα καλό μέρος για να απολαύσετε ένα ωραίο γεύμα. Υπέροχο σχέδιο. Είμαι σίγουρος ότι θα βρούμε κάτι νόστιμο για να ικανοποιήσουμε την πείνα μας. Εδώ είναι μια αυθόρμητη περιπέτεια δείπνου. Μάθημα 10. Εξερεύνηση της φύσης. Σταματήσαμε και κοιτάξαμε τα ανοιξιάτικα αγριολούλουδα, ήταν τόσο ζωντανά και όμορφα. Ναι, ήταν ένα υπέροχο θέαμα. Η φύση έχει έναν τρόπο να ανυψώσει το πνεύμα μας, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Τα χρώματα και οι μυρωδιές των λουλουδιών ήταν απλά μαγευτικά. Και το γεγονός ότι ανεβήκαμε σε έναν κολπίσκο περπατώντας τις πέτρες το έκανε ακόμα πιο διασκεδαστικό. Ναι. Ένιωσα περιπετειώδης και πρόσθεσε στον ενθουσιασμό της πεζοπορίας μας. Μου αρέσει να εξερευνώ τη φύση με αυτόν τον τρόπο. Είναι μια αναζωογονητική απόδραση από την καθημερινή ζωή. Οπωσδήποτε. Κάθε βήμα φέρνει νέες ανακαλύψεις και στιγμές που πρέπει να λατρέψετε. Ας κάνουμε παράδοση να εξερευνήσουμε περισσότερα φυσικά σημεία μαζί. Είμαι έτοιμος. Ακολουθούν πολλές ακόμη περιπέτειες στην υπέροχη ύπαιθρο. Μάθημα 11. Προεδρικές απόψεις. Μια λαμπερή πόλη είναι ίσως το μόνο που βλέπει ο πρόεδρος από τη στοά του Λευκού Οίκου. Αυτή είναι μια όμορφη εικόνα. Πρέπει να είναι ένα εντυπωσιακό θέαμα που πρέπει να το βλέπεις κάθε μέρα. Ναι, και από τη βεράντα του ράντσο του μπορεί να βιώσει ένα διαφορετικό είδος ομορφιάς. Είναι συναρπαστικό το πως διαφορετικές προοπτικές μπορούν να επηρεάσουν το όραμα ενός ηγέτη για τη χώρα. Απολύτως. Η αντίθεση μεταξύ της πολυσύχναστης πόλης και του γαλήνιου τοπίου είναι εντυπωσιακή. Φαντάζομαι ότι αυτές οι απόψεις εμπνέουν πολλές αποφάσεις και προβληματισμούς σχετικά με την ηγεσία. Ακριβώς. Είναι σημαντικό για τους ηγέτες να κατανοήσουν τόσο τις αστικές όσο και τις αγροτικές εμπειρίες. Ναι, η συνειδητοποίηση αυτή μπορεί να οδηγήσει σε πιο ισορροπημένες πολιτικές για όλους. Ας συζητήσουμε πως το περιβάλλον διαμορφώνει τις προοπτικές στη ζωή μας. Μάθημα 12. Χαλάρωση κατοικίδιων. Αυτή είναι μια ωραία πινελιά. Τα κατοικίδια ζώα μας θα εκτιμήσουν επίσης ότι έχουν ένα μέρος για να χαλαρώσουν. Απολύτως. Η δημιουργία μιας ζεστής γωνιάς για αυτούς δείχνει πόσο νοιαζόμαστε. Λατρεύω πως μικρές προσαρμογές στο σπίτι μας μπορούν να ενισχύσουν την άνεση και την ευτυχία τους. Ναι, τα κατοικίδια ευδοκιμούν σε περιβάλλοντα όπου αισθάνονται ασφαλή. Είναι εκπληκτικό πως ένα μαλακό κρεβάτι ή μια ζεστή κουβέρτα μπορεί να κάνει μια τέτοια διαφορά. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι απαραίτητο για την ευημερία τους να έχουν έναν χαλαρωτικό χώρο. Ας φροντίσουμε επίσης να συμπεριλάβουμε μερικά παιχνίδια για να τα διασκεδάσουμε. Υπέροχη ιδέα. Η εμπλοκή του μυαλού τους είναι εξίσου σημαντική με την παροχή ενός άνετου χώρου. Νομίζω ότι πρέπει να δημιουργήσουμε μαζί την περιοχή τους. Θα μπορούσε να είναι ένα διασκεδαστικό έργο. Μάθημα 13. Εντυπωσιακές εμπειρίες. Έχω δοκιμάσει ένα στο παρελθόν και ένιωσα σαν να ήμουν σε έναν εντελώς διαφορετικό κόσμο. Αυτό ακούγεται απίστευτο. Τι είδους καθηλωτική εμπειρία είχατε? Ήταν μια περιπέτεια εικονικής πραγματικότητας που με μετέφερε σε ένα καταπληκτικό φανταστικό τοπίο. Ουάου! Πάντα ήθελα να δοκιμάσω το VR. Πρέπει να είναι τόσο ελκυστικό και πραγματικό. Πραγματικά είναι. Η τεχνολογία σας κάνει να ξεχάσετε το περιβάλλον σας και να νιώσετε σαν να είστε εκεί. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο συναρπαστικό θα ήταν να εξερευνήσετε νέους κόσμους σαν αυτόν. Ναι, ήταν σαν να είμαι μέρος μιας ταινίας και μου άρεσε κάθε στιγμή. Ας βρούμε μια εμπειρία VR που μπορούμε να δοκιμάσουμε μαζί. Νομίζω ότι θα είναι τόσο διασκεδαστικό. Θα το λάτρευα αυτό.
Η εξερεύνηση νέων πραγματικοτήτων μαζί ακούγεται σαν μια περιπέτεια που περιμένει να συμβεί. Μάθημα 14. Δραστηριότητες της Grace. Η Grace θα κολυμπήσει αργότερα, είναι τόσο ενθουσιασμένη για αυτό. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Το κολύμπι είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε δραστήριοι και να διασκεδάσετε. Ναι, πρόκειται επίσης να παίξει επιτραπέζια παιχνίδια με τους φίλους της μετά. Αυτό ακούγεται σαν ένας τέλειος συνδυασμός άσκησης και χαλάρωσης. Ακριβώς. Είναι ωραίο να έχετε μια ποικιλία δραστηριοτήτων για να απολαύσετε με φίλους. Μου αρέσει να τη βλέπω τόσο χαρούμενη. Η κοινωνικοποίηση ενισχύει πραγματικά τη διάθεσή της. Ναι, είναι σημαντικό για αυτή να έχει αυτή την ισορροπία σωματικής δραστηριότητας και αναψυχής. Συμφωνώ απόλυτα. Ας σχεδιάσουμε σύντομα μια βραδιά παιχνιδιού. Θα ήταν υπέροχο να συμμετάσχετε στη διασκέδαση. Είμαι μέσα. Νομίζω ότι θα είναι ένας φανταστικός τρόπος για να περάσετε ποιοτικό χρόνο μαζί. Μάθημα 15. Φρέσκα συστατικά. Επιλέγω αυτά που είναι φρέσκα και εποχιακά, τείνουν να έχουν καλύτερη γεύση. Απολύτως. Τα φρέσκα υλικά κάνουν τη διαφορά κατά το μαγείρεμα. Ναι, έχουν πλουσιότερη γεύση και καλύτερη υφή σε σύγκριση με τα προϊόντα εκτός εποχής. Συμφωνώ απόλυτα. Επιπλέον, η αγορά τοπικών προϊόντων υποστηρίζει τους αγρότες και μειώνει το αποτύπωμα άνθρακα. Ακριβώς. Είναι μια κερδοφόρα κατάσταση τόσο για τους γευστικούς μας όσο και για την κοινότητα. Νομίζω ότι πρέπει να επισκεφτούμε την αγορά των αγροτών αυτό το Σαββατοκύριακο για να προμηθευτούμε φρέσκα υλικά. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Μου αρέσει να εξερευνώ τους διαφορετικούς πάγκους και τις διαθέσιμες επιλογές. Ναι, και είναι μια διασκεδαστική εκδρομή για να περάσετε χρόνο μαζί ενώ ψωνίζετε νόστιμο φαγητό. Ας κάνουμε μια λίστα με αυτό που θέλουμε να πάρουμε για να διασφαλίσουμε ότι δεν θα χάσουμε τίποτα. Μάθημα 16. Πρότυπα εξυπηρέτησης πελατών. Η πολιτική σημαίνει ότι κάθε υπάλληλος πρέπει να χαιρετήσει οποιονδήποτε πελάτη που βρίσκεται σε απόσταση 10 ποδιών από αυτούς. Αυτό είναι ένα εξαιρετικό πρότυπο. Δημιουργεί μια φιλόξενη ατμόσφαιρα για όλους όσους μπαίνουν. Ναι, τονίζει τη σημασία της εξυπηρέτησης πελατών στην οικοδόμηση σχέσεων. Συμφωνώ απόλυτα. Ένας φιλικός χαιρετισμός μπορεί να δώσει έναν θετικό τόνο για ολόκληρη την εμπειρία. Είναι σημαντικό να κάνετε τους πελάτες να αισθάνονται πολύτιμοι και εκτιμημένοι από τη στιγμή που φτάνουν. Απολύτως. Αυτή η προσέγγιση μπορεί να οδηγήσει σε αυξημένη ικανοποίηση και αφοσίωση των πελατών. Νομίζω ότι η εφαρμογή αυτής της πολιτικής μπορεί πραγματικά να βελτιώσει τη συνολική εμπειρία αγορών. Ναι, και ενθαρρύνει τους υπαλλήλους να αλληλεπιδρούν περισσότερο με τους πελάτες. Ας συζητήσουμε πώς μπορούμε να προωθήσουμε αυτό το είδος υπηρεσίας στο δικό μας περιβάλλον εργασίας. Μάθημα 17. Καναδική αθλητική ιστορία. Ο πιο διάσημος Καναδός αθλητής της εποχής ήταν ο Νέντ Χάνλαν, γεννημένος το 1855 και ενεργός μέχρι το 1908. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Έχω ακούσει για αυτόν. Συνέβαλε σημαντικά στο μπέισμπολ. Ναι, ήταν ένας αξιόλογος παίκτης και μάλιστα κατάφερε πολλές ομάδες κατά τη διάρκεια της καριέρας του. Είναι εκπληκτικό το πως βοήθησε στη διαμόρφωση του αθλήματος στον Καναδά και άφησε μια διαρκή κληρονομιά. Ακριβώς. Τα επιτεύγματά του ενέπνευσαν πολλές μελλοντικές γενιές αθλητών. Μου αρέσει να μαθαίνω για ιστορικές προσωπικότητες στον αθλητισμό. Συχνά έχουν συναρπαστικές ιστορίες. Ναι, και ο αντίκτυπός τους μπορεί ακόμα να γίνει αισθητός στα αθλήματα που απολαμβάνουμε σήμερα. Ας βουτήξουμε βαθύτερα στην ιστορία του καναδικού αθλητισμού. Υπάρχουν τόσα πολλά να εξερευνήσετε. Θα το λάτρευα αυτό. Η κατανόηση της αθλητικής μας κληρονομιάς είναι σημαντική και εμπλουτισμένη. Μάθημα 18. Καθορισμός σχεδίων. Θα πάω για κάθε περίπτωση.
αλλά νομίζω ότι είναι καλύτερα να προετοιμαστείς. Συμφωνώ. Ας ορίσουμε μια ημερομηνία και να κάνουμε τις απαραίτητες ρυθμίσεις εκ των προτέρων. Ναι, ο προγραμματισμός θα σας βοηθήσει να διασφαλίσετε ότι όλα πάνε ομαλά και δεν χάνουμε τίποτα. Ακριβώς. Το να έχετε ένα σαφές σχέδιο διευκολύνει την απόλαυση της εμπειρίας. Νομίζω ότι πρέπει επίσης να συζητήσουμε τι θέλουμε να επιτύχουμε κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ο καθορισμός στόχων θα μας κρατήσει συγκεντρωμένους και παρακινημένους. Ας γράψουμε τους στόχους μας και τυχόν συγκεκριμένες δραστηριότητες που θέλουμε να συμπεριλάβουμε. Ναι, με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να μετρήσουμε την πρόοδό μας και να γιορτάσουμε τα επιτεύγματά μας. Είμαι ενθουσιασμένος για αυτό. Μια καλά οργανωμένη προσέγγιση θα το κάνει μια αξέχαστη εμπειρία. Μάθημα 19. Τεχνικές φωτογραφίας. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Επεξεργάζεστε τις φωτογραφίες σας ή τις διατηρείτε φυσικές? Συνήθως τα επεξεργάζομαι λίγο για να βελτιώσω τα χρώματα και το φωτισμό, αλλά προτιμώ μια φυσική εμφάνιση. Καταλαβαίνω απόλυτα. Είναι ωραίο να διατηρείτε την αυθεντικότητα της στιγμής που αποτυπώθηκε. Ακριβώς. Θέλω οι φωτογραφίες μου να αντικατοπτρίζουν την πραγματική ομορφιά αυτού που βίωσα. Η επεξεργασία μπορεί να είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο, αλλά είναι σημαντικό να μην το παρακάνετε. Ναι, η έβρεση αυτής της ισορροπίας είναι ζωτικής σημασίας για να διατηρηθεί η ουσία της αρχικής εικόνας. Νομίζω ότι η προσέγγισή σας κάνει τη φωτογραφία σας να αισθάνεται πιο γνήσια και σχετική. Ευχαριστώ. Μου αρέσει να μοιράζομαι την προοπτική μου μέσα από το φακό μου με φυσικό τρόπο. Ας σχεδιάσουμε σύντομα μια μέρα φωτογραφίας. Θα ήθελα πολύ να μάθω μερικές από τις τεχνικές σας. Μάθημα 20. Ώρα για πάρτι. Βεβαίως. Εάν δεν είναι δυνατή η επισκευή της τηλεόρασης, θα σας παρέχουμε μια αντικατάσταση. Αυτό είναι καθησυχαστικό να το ακούω. Είναι υπέροχο να γνωρίζετε ότι λαμβάνετε σοβαρά υπόψη την εξυπηρέτηση πελατών. Απολύτως. Θέλουμε να διασφαλίσουμε ότι όλοι απολαμβάνουν την εμπειρία τους χωρίς καμία ταλαιπωρία. Το εκτιμώ αυτό. Κάνει μεγάλη διαφορά γνωρίζοντας ότι υπάρχει λύση αν κάτι πάει στραβά. Ναι, και πιστεύουμε στην παροχή γρήγορων αποφάσεων για να κρατήσουμε τους πελάτες μας ευχαριστημένους. Αυτή είναι η σωστή προσέγγιση. Δείχνει ότι εκτιμάτε τους πελάτες σας και το χρόνο τους. Ακριβώς. Ας φροντίσουμε να επικοινωνούμε καθαρά με όλους σχετικά με τις επιλογές τους. Θα βοηθήσω με αυτό. Η ενημέρωση των πελατών μας είναι το κλειδί για την οικοδόμηση εμπιστοσύνης. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα περιβάλλον όπου όλοι αισθάνονται ότι φροντίζονται. Μάθημα 21. Αγορές ψωμιού. Τι γίνεται με το ψωμί? Ναι, χρειαζόμαστε ένα καρβέλι ψωμί ολικής αλέσεως για τα γεύματά μας. Το σιτάρι ολικής αλέσεως είναι μια εξαιρετική επιλογή. Είναι πιο υγιεινό και γεμάτο με περισσότερα θρεπτικά συστατικά από το λευκό ψωμί. Ακριβώς. Επιπλέον, έχει υπέροχη υφή και γεύση που συμπληρώνει πολλά πιάτα. Μου αρέσει το πώς προσθέτει ένα πλούσιο στοιχείο στα σάντουιτς και τα τόστ. Ναι, και είναι ιδανικό για πρωινό με λίγο αβοκάντο ή φιστικό βούτυρο. Απολύτως. Ας φροντίσουμε να πάρουμε ένα φρέσκο καρβέλι από το τμήμα αρτοποιίας. Καλή ιδέα. Το φρέσκο ψωμί έχει πάντα καλύτερη γεύση και ενισχύει τα γεύματά μας. Μπορώ ήδη να φανταστώ την τραγανή κρούστα και το μαλακό εσωτερικό. Είναι απλά νόστιμο. Ας κατευθυνθούμε στο κατάστημα και να πάρουμε όμικρον με τόνο, τι χρειαζόμαστε για την εβδομάδα. Μάθημα 22. Απολαμβάνοντας το ψήσιμο. Μπορώ ήδη να δοκιμάσω την τραγανή κρούστα. Είναι το καλύτερο μέρος κατά τη γνώμη μου. Συμφωνώ απόλυτα. Μια καλή κρούστα μπορεί να φτιάξει ή να σπάσει ένα καρβέλι ψωμί. Ναι, αυτή η ικανοποιητική τραγανιά όταν τη δαγκώνετε είναι απλά ακαταμάχητη. Και το άρωμα του φρεσκοψημένου ψωμιού που διασχίζει την κουζίνα είναι παραδεισένιο.
Απολύτως. Δημιουργεί μια τόσο ζεστή και φιλόξενη ατμόσφαιρα. Μου αρέσει να πειραματίζομαι με διαφορετικές συνταγές για να δω πώς βγαίνει η κρούστα. Αυτό είναι το διασκεδαστικό μέρος. Κάθε προσπάθεια φέρνει τα δικά της μοναδικά αποτελέσματα. Ναι, και είναι συναρπαστικό να μοιράζεστε τα νόστιμα αποτελέσματα με φίλους και συγγενείς. Ανυπομονώ να ψήσουμε μαζί και να δημιουργήσουμε μερικές λαχταριστές λιχουδιές. Μάθημα 23. Άνετα καταλύματα. Η επιλογή των επιλογών διαμονής είναι εντυπωσιακή. Οπωσδήποτε. Το Seaside Haven διαθέτει άνετα δωμάτια που φαίνονται φιλόξενα και άνετα. Ναι, μου αρέσει η ιδέα να μείνω κάπου με θέα στον ωκεανό. Είναι ιδανικό για χαλάρωση και ο ήχος των κυμάτων είναι τόσο καταπραϊντικός. Ακριβώς. Επιπλέον, το να είσαι κοντά στην παραλία επιτρέπει εύκολη πρόσβαση σε διασκεδαστικές δραστηριότητες. Μπορώ ήδη να φανταστώ να απολαμβάνω τον πρωινό καφέ στο μπαλκόνι παρακολουθώντας την ανατολή του ηλίου. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Ας φροντίσουμε να κλείσουμε τη διαμονή μας το συντομότερο δυνατό. Απολύτως. Ένα άνετο μέρος για να χαλαρώσετε θα κάνει το ταξίδι μας ακόμα πιο ευχάριστο. Ανυπομονώ για την τέλεια απόδραση γεμάτη χαλάρωση και περιπέτεια. Μάθημα 24. Τροπικά ψάρια. Είδα ψάρια να κολυμπούν γύρω από το ενιδρίο. Τα χρώματα ήταν τόσο ζωντανά. Το κορίτσι που δούλευε εκεί είπε ότι ήταν τροπικά ψάρια και φαίνονταν εκπληκτικά. Απολύτως. Τα τροπικά ψάρια είναι γνωστά για τα φωτεινά χρώματα και τα μοναδικά μοτίβα τους. Ναι, κάθε είδος έχει τη δική του γοητεία, γεγονός που καθιστά την παρατήρησή τους τόσο συναρπαστική. Θα μπορούσα να περάσω ώρες βλέποντας τους να γλιστρούν μέσα στο νερό. Κι εγώ. Είναι σαν ένας μικροσκοπικός υποβρύχιος κόσμος γεμάτος ζωή και ομορφιά. Νομίζω ότι πρέπει να επισκεφτούμε μαζί ένα ενιδρίο. Θα ήταν μια διασκεδαστική εμπειρία. Θα το λάτρευα αυτό. Η εξερεύνηση της θαλάσσιας ζωής είναι πάντα μια συναρπαστική περιπέτεια. Ας προγραμματίσουμε την επίσκεψή μας σύντομα, ώστε να μπορέσουμε να απολαύσουμε τα θαύματα του ωκεανού. Μάθημα 25. Ωφέλη της ζωγραφικής. Πώς σας έχει ωφελήσει η ζωγραφική μέχρι τώρα? Με βοηθά να χαλαρώσω και να χαλαρώσω μετά από μια κουραστική μέρα, την οποία θεωρώ απίστευτα πολύτιμη. Αυτό είναι υπέροχο. Δημιουργικά καταστήματα όπως η ζωγραφική μπορούν να είναι θεραπευτικά. Ακριβώς. Μου επιτρέπει να εκφράσω τα συναισθήματα και τις σκέψεις μου με οπτικό τρόπο. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να αποσυνδεθείτε από το άγχος της καθημερινής ζωής. Ναι, το να βυθίζομαι σε χρώματα και πινελιές μου φέρνει χαρά. Μπορώ να δω πώς γίνεται ένα ηρεμιστικό τελετουργικό για σένα. Απολύτως. Κάθε συνεδρία μοιάζει με μίνι διακοπές για το μυαλό μου. Ας αφιερώσουμε χρόνο για να ζωγραφίσουμε μαζί. Θα μπορούσε να είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να συνδεθείτε Μάθημα και να δημιουργήσετε. 26. Αφιερωμένος χώρος εργασίας. Είναι σημαντικό να δημιουργήσετε έναν ειδικό χώρο εργασίας στο σπίτι. Απολύτως. Η ύπαρξη μιας συγκεκριμένης περιοχής βοηθά στη βελτίωση της εστίασης και της παραγωγικότητας. Ναι, θέτει ένα σαφές όριο μεταξύ εργασίας και προσωπικής ζωής, το οποίο είναι απαραίτητο. Σκοπεύω να ορίσω μια γωνιά του δωματίου μου ειδικά για εργασίες που σχετίζονται με την εργασία. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Ένας καλά οργανωμένος χώρος μπορεί να εμπνεύσει τη δημιουργικότητα. Ακριβώς. Θα προσθέσω μερικές προσωπικές πινελιές για να το κάνω φιλόξενο και άνετο. Νομίζω ότι θα κάνω το ίδιο. Ένα ευχάριστο περιβάλλον κάνει μεγάλη διαφορά. Ναι, ας ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλο να διατηρήσουμε τους χώρους μας και να τους κρατήσουμε απαλλαγμένους από ακαταστασία. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως οι ειδικοί χώροι εργασίας μας βελτιώνουν την παραγωγικότητά μας.
Μάθημα 27. Μινιμαλιστικός σχεδιασμός. Αυτό ακούγεται ελκυστικό. Ποια είναι μερικά βασικά στοιχεία των μινιμαλιστικών σχεδίων? Λοιπόν, ο μινιμαλισμός δίνει έμφαση στην απλότητα και τη λειτουργικότητα, χρησιμοποιώντας συχνά ουδέτερα χρώματα. Ναι, μου αρέσει το πώς δημιουργεί μια ήρεμη και ξεκάθαρη ατμόσφαιρα. Ακριβώς. Οι μινιμαλιστικοί χώροι διαθέτουν συχνά καθαρές γραμμές και ανοιχτούς χώρους που αισθάνονται φιλόξενοι. Εκτιμώ πως αυτή η φιλοσοφία σχεδιασμού ενθαρρύνει λιγότερους περισπασμούς στο περιβάλλον μας. Ναι, μας επιτρέπει να επικεντρωθούμε σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία χωρίς περιττή ακαταστασία. Νομίζω ότι η ενσωμάτωση ορισμένων μινιμαλιστικών στοιχείων στα σπίτια μας θα μπορούσε να είναι αναζωογονητική. Απολύτως. Ας εξερευνήσουμε ιδέες για να δημιουργήσουμε μια πιο μινιμαλιστική ατμόσφαιρα στους χώρους μας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα απλοποιήσω και θα αποκαταστήσω, θα κάνει μια σημαντική διαφορά. Μάθημα 28. Το ταξίδι τέχνης σας. Έχετε ολοκληρώσει κάποιο από τα έργα σας? Όχι ακόμα. Εξακολουθώ να χτίζω τις δεξιότητές μου και να πειραματίζομαι με διαφορετικές τεχνικές. Αυτό είναι μια χαρά. Το ταξίδι της μάθησης είναι εξίσου σημαντικό με το τελευταίο κομμάτι. Ακριβώς. Κάθε πίνακας είναι μια ευκαιρία να μεγαλώσω και να εκφραστώ δημιουργικά. Θαυμάζω την αφοσίωσή σας στη βελτίωση, δείχνει το πάθος σας για την τέχνη. Ευχαριστώ. Πιστεύω ότι η πρακτική θα οδηγήσει σε πρόοδο και τελικά στην κυριαρχία. Ας αφιερώσουμε λίγο χρόνο για να ζωγραφίσουμε μαζί. Θα ήθελα πολύ να δω το ταξίδι σας να ξεδιπλώνεται. Θα το απολάμβανα πραγματικά. Η κοινή χρήση της εμπειρίας θα την κάνει ακόμη πιο ικανοποιητική. Ας υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον στις καλλιτεχνικές μας προσπάθειες. Μάθημα 29.0. Ταξιδιωτικές φιλοδοξίες. Σκέφτομαι να κάνω ένα ταξίδι σε άλλη χώρα σύντομα. Ναι, βασικά, το σκεφτόμουν κι εγώ. Το ταξίδι μπορεί να είναι μια τόσο εμπλουτισμένη εμπειρία. Απολύτως. Η εξερεύνηση νέων πολιτισμών και η συνάντηση διαφορετικών ανθρώπων είναι πάντα συναρπαστική. Συμφωνώ. Ανοίγει το μυαλό μας και μας βοηθά να εκτιμήσουμε την ποικιλομορφία στον κόσμο. Έχετε έναν συγκεκριμένο προορισμό στο μυαλό σας που θα θέλατε να επισκεφθείτε? Κλείνω προς μια χώρα με πλούσια ιστορία και όμορφα τοπία. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ας ερευνήσουμε μερικές επιλογές και να σχεδιάσουμε μαζί την περιπέτειά μας. Είμαι έτοιμος. Ο προγραμματισμός ενός ταξιδιού μπορεί να είναι εξίσου διασκεδαστικός με το ίδιο το ταξίδι. Ναι, ας κάνουμε αυτό το ταξίδι κάτι που και οι δύο ανυπομονούμε. Μάθημα 30. Σχέδια πάρτι. Τέλεια! Τι θα λέγατε για το επόμενο Σαββατοκύριακο στις 7 μετά μεσημβρίαν? Αυτό θα πρέπει να λειτουργήσει καλά για όλους. Ακούγεται καλό. Θα φροντίσω να στείλω τις προσκλήσεις και να οργανώσω τα πάντα. Τέλεια. Ένα βράδυ του Σαββατοκύριακου είναι τέλειο επειδή οι άνθρωποι τείνουν να είναι πιο χαλαροί και διαθέσιμοι. Ναι, και επιτρέπει σε όλους να χαλαρώσουν μετά από μια κουραστική εβδομάδα εργασίας. Πρέπει να σχεδιάσουμε κάποιες δραστηριότητες για να διασκεδάσουμε όλους όλο το βράδυ. Απολύτως. Ίσως κάποια παιχνίδια ή μια διασκεδαστική συνεδρία τρίβια θα μπορούσαν να ζωντανέψουν τα πράγματα. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Είναι πάντα ωραίο να έχετε συναρπαστικές δραστηριότητες για να φέρετε τους ανθρώπους κοντά. Ναι, και πρέπει επίσης να σκεφτούμε τα σνακ και τα ποτά για να κρατήσουμε όλους ανανεωμένους. Ας κάνουμε μια λίστα με αυτό που πρέπει να προετοιμάσουμε για να διασφαλίσουμε ότι όλα θα πάνε ομαλά. Μάθημα 31. Άνεση κατοικίδιων. Αυτή είναι μια ωραία πινελιά. Τα κατοικίδια ζώα μας θα εκτιμήσουν επίσης ότι έχουν ένα μέρος για να χαλαρώσουν. Απολύτως. Η δημιουργία μιας ζεστής γωνιάς για αυτούς δείχνει πόσο νοιαζόμαστε για την άνεσή τους.
Μου αρέσει πως μια μικρή προσαρμογή όπως αυτή μπορεί να ενισχύσει την ευτυχία και την ευημερία τους. Ναι, τα κατοικίδια ευδοκιμούν σε περιβάλλοντα όπου αισθάνονται ασφαλή και χαλαρά. Είναι εκπληκτικό πως ένα μαλακό κρεβάτι ή μια ζεστή κουβέρτα μπορεί να κάνει μια τέτοια διαφορά. Συμφωνώ απόλυτα. Η παροχή ενός ασφαλούς χώρου είναι απαραίτητη για την υγεία τους. Ας σκεφτούμε επίσης να συμπεριλάβουμε μερικά παιχνίδια για να τα διασκεδάσουμε. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Το να διατηρούν το μυαλό τους ενεργό είναι εξίσου σημαντικό με την άνεσή τους. Νομίζω ότι πρέπει να δημιουργήσουμε αυτόν τον τομέα μαζί. Θα μπορούσε να είναι ένα διασκεδαστικό έργο για εμάς. Μάθημα 32. Εντυπωσιακές εμπειρίες. Έχω δοκιμάσει ένα στο παρελθόν και ένιωσα σαν να ήμουν σε έναν εντελώς διαφορετικό κόσμο. Αυτό ακούγεται απίστευτο. Τι είδους καθηλωτική εμπειρία είχατε? Ήταν μια περιπέτεια εικονικής πραγματικότητας που με μετέφερε σε ένα φανταστικό τοπίο γεμάτο θαύματα. Ουάου! Πάντα ήθελα να δοκιμάσω το VR. Πρέπει να είναι τόσο ελκυστικό και ρεαλιστικό. Πραγματικά είναι. Η τεχνολογία σας κάνει να ξεχάσετε το περιβάλλον σας και να νιώσετε σαν να είστε πραγματικά εκεί. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο συναρπαστικό θα ήταν να εξερευνήσουμε νέους κόσμους με αυτόν τον τρόπο. Ναι, ήταν σαν να είμαι μέρος μιας ταινίας και μου άρεσε κάθε στιγμή. Ας βρούμε μια εμπειρία VR που μπορούμε να δοκιμάσουμε μαζί. Νομίζω ότι θα είναι τόσο διασκεδαστικό. Θα το λάτρευα αυτό. Η εξερεύνηση νέων πραγματικοτήτων μαζί ακούγεται σαν μια περιπέτεια που περιμένει να συμβεί. Μάθημα 33. Οργάνωση νοσηλευτών. Γνωρίζατε ότι ο Ράσελ ανάγκασε την κυβέρνηση να δεχτεί την προσφορά της Florence Nightingale να οργανώσει νοσοκόμες για να ταξιδέψουν στην Κριμαία? Ναι, έχω διαβάσει γι' αυτό. Είναι αξιοσημείωτο πως η αποφασιστικότητά της άλλαξε την πορεία της νοσηλευτικής και της υγειονομικής περίθαλψης κατά τη διάρκεια του πολέμου. Απολύτως. Οι προσπάθειές της όχι μόνο βελτίωσαν τις συνθήκες για τους στρατιώτες αλλά και καθιέρωσαν την νοσηλευτική ως σεβαστό επάγγελμα. Συμφωνώ απόλυτα. Η Φλωρεντία ήταν μπροστά από την εποχή της, τονίζοντας τη σημασία των εκπαιδευμένων νοσοκόμων στην ιατρική περίθαλψη. Ακριβώς. Το έργο της έθεσε τα θεμέλια για σύγχρονες νοσηλευτικές πρακτικές και εκπαίδευση. Είναι εμπνευσμένο να βλέπουμε πως η δέσμευση ενός ατόμου στην υπηρεσία μπορεί να οδηγήσει σε σημαντικές αλλαγές στην κοινωνία. Σίγουρα. Η κληρονομιά της συνεχίζει να επηρεάζει τους επαγγελματίες υγείας σήμερα. Λατρεύω πως η ιστορία της μας ενθαρρύνει να υποστηρίξουμε αυτό που πιστεύουμε, ακόμη και σε δύσκολες συνθήκες. Οπωσδήποτε. Ας τιμήσουμε τις συνεισφορές της υποστηρίζοντας πρωτοβουλίες υγειονομικής περίθαλψης στην κοινότητά μας. Μάθημα 34. Ιδέες για ψώνια. Μου αρέσει αυτή η ιδέα. Γνωρίζετε καταστήματα που έχουν μεγάλη ποικιλία αντικειμένων. Ναι, υπάρχουν μερικά υπέροχα καταστήματα στην πόλη που προσφέρουν μια ποικιλία επιλογών, από ρούχα έως οικιακά είδη. Αυτό ακούγεται τέλειο. Λατρεύω τα ψώνια όπου μπορώ να βρω όμικρον με τόνο. Τι χρειάζομαι σε ένα Και εγώ. μέρος. Εξοικονομεί πολύ χρόνο και κάνει την εμπειρία πιο ευχάριστη. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι πάντα διασκεδαστικό να εξερευνάτε διαφορετικές ενότητες και να ανακαλύπτετε νέα αντικείμενα. Απολύτως. Μερικές φορές βρίσκεις απροσδόκητους θησαυρούς που δεν ήξερες καν ότι χρειάζεσαι. Συμφωνώ απόλυτα. Ας κάνουμε μια λίστα με τα καταστήματα που θέλουμε να επισκεφτούμε και να σχεδιάσουμε μια μέρα αγορών. Υπέροχη ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τι μπορούμε να βρούμε μαζί. Κι εγώ. Τα ψώνια είναι πάντα πιο διασκεδαστικά με καλή παρέα.